Αυτό το 19. Συμφώνω. Τι έγινε, Έλβιν? 19. Κοίτα πώς είναι στο κουτί. Θα σε χτυπήσεις, σου λέω. Αν δεν θα πάρεις πίσω, θα πάρω εγώ. Δεν χτύπα, πάρε τα. Αυτό σου λέω. Είναι δύο κάρτες. Θα μείνεις στο δρόμο. Άσου. Τι βάλεις. Άντε, τώρα τελείωνε. Άσε τώρα τα τρακατράγκα. 1,5 ευρώ. Έγινε τώρα κατράγκα. Ουστικά είναι καλό. Πήγα να δω και να δω το κινητό. Και φέρει κι άλλη. Κάκι. Ναι, θέλει κάκι. Πάρε δικά σου. 10. Και άσος, 9. 21. 12. Και 9. 16. Έκατσες. Με 3 φιλαράκια. 1,5 ευρώ έχει ο τσίπης μου, ρε. 3 έχουμε. Πόσα φύλλα έχεις, ρε? 3. 3 έχουμε, έχουμε καλό Όχι. χαρτί. Σκόσο, 1,5 ευρώ είναι. Ο Άσος είναι εδώ από κάτω. 19. Ξέρεις. Κάτσε, κάτσε. Μένεις. Ναι, μένω, εννοείται τι είμαι. 20. 17. Πρώτα. Όλα ο Σπύρος. Όλα με 2 φύλλα. Με 3 φύλλα όλα. Παίζει ρέντα, παίζει ρέντα. Όλα. Άσε με να χαρώ το 2010. Όχι, παίζει ρέντα πάνω. Όλα. Τι όλα. Όλα έχω πει, Ναι. Κι άλλα. Στή, φέρε νερό. Με μ' ακούς. Δεν πατάω, ρε. Μ' ακούς. Πάλι πάμε με 2010. Κωστή. Έλα μπεις στο Πώς δεν ακούω, 3. 2,5. Το στέλνει, να. Η μουσική γιατί σταμάτησε αυτή. Ναι, ρε Κωστή, άντε. Ούτε ένα πράγμα δεν μπορείς να επιμεληθείς. Να αλλάξω πλευρά. Εγώ θα τα παίξω όλα. Άμα φτάσει. Σαν πρέπει να παρακαλάμε να φτάσει από εδώ. 1 ευρώ. Δικά σου. 2 φύλλα. Τα δικά σου. Δεν είναι αυτό. Κουσέ. Όλα. 7. Έλα, τελεί. Ένα ευρώ. Πόσα εσύ όλα. Όλα.